Λέγω πήρα 200 ευρώ αναδρομικά και έχω, καλούμε λέει, να πληρώσω φόρο λέει, 150 ευρώ. Μα είναι δυνατόν? Αντίστροφα, έχει αρχίσει να μετρά, όπως όλα δείχνουν, ο χρόνος για τη δημοσίευση της κρίσιμης απόφασης από την Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας, με βάση την οποία η ανώτατη δικαστική λειτουργή θα αποφανθούν για το πακέτο των αιτήσεων συνταξιούχων του ιδιωτικού τομέα που διεκδικούν την αναδρομική επιστροφή περικοπών των συντάξεών τους που έγιναν με τον αποκαλούμενο νόμο Κατρούγκαλου, αλλά και επιστροφή των τριών δώρων επιδομάτων στις κύριες και επικουρικές συντάξεις. Αυτό που βλέπουμε μηνιαίως είναι υποσχέσεις. Υποσχέσεις των υπουργών, υποσχέσεις της κυβέρνησης ότι τελικά ότι θα αποδοθούν στους συνταξιούχους αυτά τα οποία αντισταγματικά και παρανόμως τους έχουν περικοπεί. Δυστυχώς μέχρι σήμερα, ενώ αναμενόταν μια απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας από τον Ιούνιο, πάει μήνα παραμήνα. Τελικά λένε ότι ίσως πριν τα Χριστούγεννα να βγει η απόφαση από το Συμβούλιο Επικρατείας για το θέμα των αναδρομικών δώρων στις κύριες και επικουρικές συντάξεις. Κάτι το οποίο όμως αυτή τη στιγμή δεν μας το επιβεβαιώνει κάποιος. Φυσικά εμείς δεν λέμε εντεκάμινο, αλλά αυτό και ειδικά για τις επικουρικές ισχύει και σύμφωνα με νόμους και με αυτά τα οποία έχουν βγει αποφάσεις παλαιότερα από το Συμβούλιο Επικρατείας, ότι αυτά θα πρέπει να αποδοθούν από το 16 μέχρι σήμερα και όχι για 11μηνο. Φυσικά αυτό όλο το κεφάλαιο θα αποδοθεί από το κατά πόσο από το Συμβούλιο Επικρατείας. Πιστεύουμε ότι στο τέλος οι συνταξιούχοι θα πάρουν κάποια χρήματα. Δεν ξέρουμε όμως αν το Συμβούλιο Επικρατείας αναφερθεί μόνο σε αυτούς οι οποίοι έχουν προσφύγει στα δικαστικά και όχι για όλους τους συνταξιούχους. Φυσικά, εμάς η θέση μας είναι ανεξάρτητα από όλους, δηλαδή πρέπει να αποδοθούν αυτά τα χρήματα σε όλους τους συνταξιούχους, ασχέτως αν έχουν προσφύγει ή όχι, διότι είναι ντροπή για ένα συνταξιούχο της τάξης των 300 ευρώ σήμερα που παίρνει σύνταξη, να μην του δώσουν τα χρήματα αυτά. Την ερχόμενη εβδομάδα, στις 14 του μηνός, στις 10:30 το πρωί, έχουμε προγραμματίσει συλλαλητήριο. Η ΣΕΑ, Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα, η οποία απαρτίζεται από τα σωματεία του ΙΚΑ, του ΑΕ, του Δημοσίου, του ΒΟΥΦΛΟΥ, του ΝΑΤ, στον Καπνεργάτη 10:30, και καλούμε όλο τον κόσμο να παρευρεθεί εκεί, να φωνάξουμε όλα αυτά, να διαμαρτυρηθούμε για αυτά τα οποία αυτή τη στιγμή αποβαίνουν εις βάρος μας και ευελπιστούμε να διορθωθούν από πλευράς κυβέρνησης. Την ίδια στιγμή, περισσότεροι από 830.000 θα είναι οι χαμηλοσυνταξιούχοι που θα λάβουν το επίδομα των 250 ευρώ λίγο πριν από τα Χριστούγεννα. Σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, δικαιούχοι θα είναι όσοι είναι συνταξιούχοι και πληρούν το εισοδηματικό κριτήριο του ετήσιου ατομικού φορολογητέου εισοδήματος έως και 7.200 ευρώ, δηλαδή 600 ευρώ μηνιαίως, και ετήσιου οικογενειακού φορολογητέου εισοδήματος έως 14.400 ευρώ. Ναι, ακούσαμε πραγματικά μια εξαγγελία του Πρωθυπουργού, όπου είπε θα δώσει ένα βοήθημα 250 ευρώ στα άτομα τα οποία έχουν εισόδημα μηνιαίο μέχρι 600 ευρώ, 7.200 το χρόνο. Πιστεύοντας δηλαδή ο Πρωθυπουργός ότι αυτός ο οποίος παίρνει 600 ευρώ είναι φτωχός, ενώ αυτός που παίρνει 601-605 δεν θα το πάρει γιατί είναι πλούσιος. Νομίζω ότι αυτό είναι άδικο το μέτρο, ίσως δεν ξέρω, δεν το έχουν σκεφτεί καλά. Θα έπρεπε ο Πρωθυπουργός, η κυβέρνηση, να ορίσει ως μέτρο το οποίο θα έπρεπε να δοθεί στους συνταξιούχους και γενικότερα στον όλο τον πληθυσμό ένα ποσό, ότι όσοι έχουν εισόδημα μέχρι 1.000 ευρώ μηνιαίως, αυτοί νομίζω ότι μπορούν να πάρουν ένα επίδομα έτσι για τα Χριστούγεννα, να μπορέσουν οι άνθρωποι να βοηθηθούν. Το μέτρο δεν είναι 600, κύριε Μητσοτάκη, το μέτρο θα μπορούσε να γίνει 1.000.